άρχοντας τιμημένος πλάι στους μέγιστους θεούς που κυβερνούν τον Άδη, γιατί η μοίρα βασιλιά σε έταξε όταν ζούσες. Στα χέρια σκύπτου υποταγής για τους λαούς κρατούσες. Όχι, πατέρα ακριβέ, ας μη σε σκέπαζαν ποτέ τα τροϊκά τα κάστρα. Κι ούτε νεκρός να έπεφτες, μάλλον λαός στη μάχη, και εκεί μακριά να σε έφαβαν στους κάμαντρου τις όχθες. Καλύτερα να δάμαζεθαν απ' τη φόρα μοίρα τους άνομους φωλιάδες σου, προτού σε καταστρέψουν, και εμείς να ήμασταν μακριά στις συμφορές τους ξένοι. Από χρυσάφι πιο πολύ τα λόγια σου αξίζουν, μα οι προστάτες σας βαθιά θαμμένοι μες στο χώμα. Τα χέρια εκείνων που κρατούν την εξουσία τώρα στάζουν αίμα νιαρό, κι είναι φρικτό για εκείνον, κι ακόμα περισσότερο φρικτό για τα παιδιά του. Σαν να ήταν βέλος έσκησε ο λόγος σου τα αυτιά μου. Ω Δία! Δία! Εσύ που στέλνεις τη στερνή ποινή από τον Άδη πάνω σε άθλια θνητών και σε πανούργα χέρια, και μάνα να είναι ο Φωνιάς, με αίμα θα πληρώσει! Άρχοντες, αλίμονο κοιτάχτε, κατάρες παντοδύναμες αυτών που σκοτωθήκαν, κοιτάχτε τι απόμεινε από τους ατρίδες τώρα, καμένοι και ανήμποροι μακριά από το παλάτι. Αλίμονο, πού να στραφώ, Θεέ μου, πού να πάω! Ξανά η καρδιά ταράζεται, να ακούει τον καημό σου, με πηγή απελπισιά μαυρίζει η ψυχή μου. Από όσα μας ρημάξαν τα βάσανα που πήραμε από τη δική μας μάνα, δεν καλοπιάνονται αυτά όσο κι αν τα χαϊδέψεις. Η μάνα λυκό άγριο έχω σε στη ψυχή μου. Αίμα που χύθηκε στη γη γυρεύει άλλο αίμα, βγάζει κραυγές στο φωνικό να πει η ερηνεία, και το νεκρό τη συμφορά στη συμφορά να ρίξει. Αίμα που αλίμονο, όλη την τροπή που του γίνε την είπες, μα θα πληρώσει του γονιού τη φοβερή ατιμία με τη βοήθεια των θεών και τα δικά μου χέρια, κι αφού τη σφάξω πίσω της να πάω αφανισμένος. Χέρια και πόδια του κόψε, αν θες κι αυτό να μάθεις, κομματιασμένο όθνιο τον έθαψε στο χώμα.
πλάσμα ανυπόφερτο φόρτωσε στη ζωή σου. Άκουσες του πατέρα σου τα νόσια τα πάθη. Πες για τον πατέρα μου τη μαύρη δυστυχία. Εμένα μακριέψανε, πέταξαν στην άκρη. Σαν να ήμουν κακό σκυλί, με δέσανε απ' έξω. Πιο εύκολα ανέβαινε το δάκρυ από το γέλιο. Πνιγμένη από τα βογγητά, κρυφά θρυνολογούσα. Ορέστη, τ' άκουσες αυτά. Γράψε τα στην ψυχή σου. Έγιναν όσα άκουσες. Καλά η οργή σου. Να σου τα πει καλύτερα. Μα τώρα τον αγώνα. Αλίγιστο το θάρρος σου. Πρέπει να ξεκινήσεις. Πατέρα μου! Βοήθησε! Σύντρεξε τους δικούς σου. Εγώ υψώνω τη φωνή. Στα δάκρυα πνιγμένη. Μαζί με αυτούς φωνάζουμε κι εμείς. Εισάκουσέ μας. Έβγα στο φως. Βοήθα μας ενάντια στους εχθρούς μας. Η δύναμη με τη δύναμη. Η δίκη με τη δίκη. Φαΐ! Δικαιοσύνη! Ο βασανά που κάνονες στα βαθή της γενιάς σας. Του πες τους λόγια μας αυτή. Πόλοι που δεν τελειώνουν. Κάνε να ξέρω στη γιατριά. Δεν θα τη φέρει απ' έξω. Μόνο απ' τους ίδιους με τραγεί. Εγώ χαρώ αγώνα. Μα ακούστε τις λέξεις μας. Καθαρή η θερή μας. Και στείλτε μεγάλο θύμα. Της νικής τη βοήθεια. Δεν έφυγες με θάνατο βασιλικό πατέρα. Την εξουσία του σπιτιού ζητάω να μου δώσεις. Πατέρα μου, βοήθησε. Διώξε με από τα δεινά μου. Αφού στον έγιστο να πω μεγάλο του χαρίσω. Τότε μονάχα η θηλυκή, σύμφωνα με τον νόμο, σε βάσμια νεκρότυπλα σε σένα θα προσφέρουν. Αλλιώς δεν θα εφραίνεσαι των θυσιών της κρίσης. Στους γάμους μου, αφήνοντας τα πατρικά παλάτια, όλη την βρήκα σε χωές, εγώ θα στην προσφέρω. Μα τώρα, αυτόν τον τάφο σου χρέος μου να τιμήσω. Ω, μαύρη γη, απάνω στείλε το γονιό, τη μάχη επιβλέπει. Όσε μας ευτυχισμένη νίκη, Περσεφόνη! Φέρε στη μνήμη των τρόπου σε έσφαξαν, πατέρα. Ο δίσκη που σε δίληξαν, πατέρα μου, θυμήσου. Σταυρός και σε παγίδεψαν, σαν να σου αγρίνεις. Σκρά τα πέπλα δολερά που σκέφτηκαν να ρίξουν. Στες τροπές, δεν σε ξυπνούν, πατέρα. Όλα πρέπει το κεφάλι σου, δεν θα τα να σηκώσεις. Πατέρα, στείλε σύμμαχο τη δίκη στα παιδιά σου. Ή κάνε να πληρώσουν τα ίδια οι εχθροί σου. Αν θες τη νίκη που έχασες, με νίκη να κερδίσεις. Τώρα, άκουσε και τη στεγνή ευχή, πατέρα. Σαν γλωσσοπούλια είμαστε στον τάφο πεταμένα. Της τη πατέρας και του Γιούδας τον ακουμπώ. Λυπήσου! Σπέρμα το πελοπιβόλο, για πάντα μην το σβήσεις. Μονάχα έτσι αθάνατος, αν και νεκρός θα μείνεις. Για σένα, δύο δυρμή! Πατέρα! Άκουσέ τους! Ο μέγας θρήνος, άξιος, τιμή στη μοίρα την αθρήνητη του τάφου. Όσο για τ' άλλα, στο νου σου την απόφαση την έδεσες καλά, καιρός να δοκιμάσεις την τύχη σου στα έργα. Θα γίνει! Δεν θα ήταν παράξενο τώρα να σας ρωτήσω γιατί να έστειλε χωές. Γιατί μετά από χρόνια με κατευνάσει θέλησε τα γιάτρευτο κακό. Άχρηστη χάρη έστειλε. Δεν την αισθάνθηκε ο νεκρός. Τι να σκεφτώ δεν ξέρω. Φτωχά είναι τα δώρα της για τα εγκλήματά της. Είναι χαμένος κόπος τα πλούτη να προσφέρεις για αίμα που έχεις στη γη. Τώρα, ό,τι κι αν ξέρεις πες το μου. Θα ήθελα να το μάθω. Να ξέρω. Ήμουνα μπροστά. Όνειρα νυχτοπλάνταχτα τρομακτικά την τάραξαν και έστειλε τις προσφορές η άθεη γυναίκα. Αν μάθατε το όνειρο θα ήθελα να το πείτε. Μας είπε πως της φάνηκε, πως γέννησε ένα φίδι. Ύστερα τι απέγινε, το όνειρο που τελειώνει. Στα σπάργανα το τύλιξε, σαν πως να ήταν βρέφος. Ο πέρας τον νεογέννητο ζητούσε την τροφή του. Καθώς ονειρευότανε. Του δώσε το μαστό της. Το θέλιγμα αδάγκωτο της άφησε το στήθος. Σταγόνες αίμα ρούφηξε σαν θύλαζε το γάλα. Σημαδιακό το όνειρο. Χαμένο δεν θα πάει.
Άγριο έβγαλουν λιαχτό και άρχισε να προστάζει όλο το πλήθος των βυρσών να ανάψει στο παλάτι που μέχρι τότε έστεκαν τυφλοί μες στο σκοτάδι. Έπειτα έστειλε αυτά τα νεκρικά τα δώρα, ελπίζοντας τη συμφορά πως θα την αποτρέψει. Σ' αυτή τη γη προσεύχομαι, στο πατρικό το μνήμα. Για μένα το όνειρο αυτό καλό να φέρει τέλος. Στα αλήθεια συνδεδιάζουν ένα προς ένα όλα. Όπως κι εγώ γεννήθηκε από τον ίδιο κόλπο και στα δικά μου σπάργανα το τύλιξε σαν βρέφος. Από το μαστό εφύλασε που έθρεψε και μένα, σμίγοντας γάλα μητρικό με στάλες από αίμα, και από τους πόνους ουρλιαχτά έβγαλε τρομαγμένη. Φρικτό το τέρας που έθρεψε, φρικτός ο θάνατός της. Σύμφωνα με το όνειρο, εγώ θα γίνω φίδι, τη μάνα να εκδικηθώ, άγρια να τη σφάξω. Εξήγησες τα όνειρα και αληθινά να βγούνε. Τώρα τις οδηγίες σου να δώσεις στους δικούς σου. Τι πρέπει αυτοί να κάνουνε και τι δεν πρέπει οι άλλοι. Είναι απλό. Στο σπίτι μας να πάει η Ηλέκτρα. Κι εσείς κρυφά τα σχέδια θα πρέπει να κρατήσετε. Κι όπως με δόλο σφάξανε τον τιμημένο άντρα, κι αυτοί με δόλο θα σφαχτούν μέσα στα ίδια βρόχια. Ο Φίβος το εμήνυσε, ο βασιλιάς Απόλλων, που σ' όλες τις μανδύες του δεν βγήκε λαθεμένος. Σαν ξένος θα φανερωθώ, με ρούχα ταξιδιώτη, που κάποτε τον δέχτηκαν φιλόξενα στο σπίτι. Στην έξω πόρτα θα σταθώ μαζί με τον Πιλάδη. Όπως μιλούν στον Παρνασσό, τη γλώσσα της Φωκίδας, οι δυο μας θα μιμούμαστε. Και θυρωρός κανένας δεν πρόκειται καλόδεχτα την πόρτα να ανοίξει, γιατί στο σπίτι έπεσε οργή δαιμονισμένη. Εμείς θα μείνουμε εκεί, ως όταν από το παλάτι κάποιος μας δει περαστικός και αρχίσει να ρωτάει. Γιατί κρατάει ο Αίγιστος απ' έξω τον ηκέτη, αφού στη χώρα βρίσκεται και πρέπει να το ξέρει. Και μόλις το πλατή σκαλό της πύλης θα περάσω και τον εδώ να κάθεται στο θρόνο του πατέρα, κι αν πλησιάσει έπειτα κοντά να μου μιλήσει, κοιτάζοντας αντικριστά τα μάτια τα δικά μου, πριν να προλάβει να μου πει ο τόπος σου ποιος είναι, με το σπαθί μου γρήγορα νεκρό θα τον ξαπλώσω. Η ερηνεία αχόρταγη σε όσους φόνους γίνουν, τρίτη φορά θα κεραστεί, πίνοντας άκρα το αίμα. Τώρα εσύ, στο σπίτι μας να έχεις την προσοχή σου, έτσι που να έρθουν βολικά το ένα με το άλλο. Όσο για σας, με φρόνηση τη γλώσσα σας κρατήστε εκεί που πρέπει σιωπή, κι αν χρειαστεί μιλάτε. Για τα άλλα τον πατέρα μου καλό να με συντρέξει και στον αγώνα το σπαθί τη νίκη να μας φέρει.
δεν έχασε. Τη φώνησα τη μάνα αστιμηθή, την άθλια, την κόρη του Θεστίου, που μες στις φλόγες έκαψε το κόκκινο δαυλό του γιου της συνομήλικο, το μέτρο της ζωής του, απ' τη στιγμή που έβγαλε την πρώτη του φωνούλα, ως την ημέρα της στέρνη που χτύπησε η μοίρα. Και κάποιαν άλλη ιστορούν, τη σκύλα την κακούργα, που το γονιό θυσίασε για χάρη των εχθρών του, όταν το νου της πλάνεψαν του μήνωα τα δώρα, βραχιόλια χρυσοπίκυλτα και κριτικά γιορτάνια. Με δόλο η σκυλόψυχη έκοψε από τον ίσο την τρίχα την αθάνατη, την ώρα που κοιμόταν σε πρωτούπνη ξέγνιαστος, και ο θάνατος τον βρήκε. Αφού θυμήθηκα αυτά τα νήμερα δεινά, πώς να μην πω για του σπιτιού τον ξορκισμένο γάμο, το γυναικείο της μυαλό που έπλεξε το δόλο, σάντρα ζωσμένο στάρματα, πολεμιστή γενναίο, άντρα που τον σεβόντουσαν και οι εχθροί του ακόμα. Τώρα τιμώ των παλατιών την άφλογη εστία και της γυναίκας προσκυνώ την άτολμη εξουσία. Ο κόφτερο μικρό η δίκη το προστάζει, περνά το στήθος και βάθια ολότερα ξεσκίζει. Εκείνου που λαϊέρα μονοπατή στο χώμα, άνομα δίχως τα μόνη της στείνει γερά η δίκη, κι απάνω του σφυροκοπά η μοίρα το σπαθί της, ώσπου να φτάσει ο καιρός που ένα παλικάρι η ξακουστή και σκοτεινή θα φέρει ερηνία μες στα παλάτια εκδικητή το αίμα να ξεπλύνει. Σλάβε! Σλάβε! Το χτύπο της πόρτας δεν ακούς! Μέσα δεν βρίσκεται κανείς! Σλάβε, ξαναχτυπάω! Τρίτη φορά! Μήπως φανεί κανείς από το παλάτι! Αν βέβαια ο αίγιστος φιλόξενο έχει σπίτι! Ποιος είναι ο ξένος και από πού? Τους άρχοντες του παλατιού, πες τους πως έχω φτάσει για εκείνους νέα φέρνοντας. Γρήγορα τρέξε μέσα, γιατί της νύχτας έρχεται το σκοτεινό το άρμα. Οι στρατολάτες ώρα τους σε χάνει να αράξουν. Κάποιος ας βγει που κυβερνάει τούτο το παλάτι. Ας είναι η νοικοκυρά, μα πιο καλά ο άντρας.